Χρησιμοποίησε τη δική σου τεχνική για να φέρεις τον εαυτό σου σε μια χαλαρή κατάσταση συνείδησης. Κλείσε τα μάτια σου και παρατήρησε την αναπνοή σου καθώς εισπνέεις και εκπνέεις. Καθώς εισπνέεις λαμπερό λευκό φως. Καθώς εκπνέεις λαμπερό λευκό φως. Συνέχισε να αναπνέεις έτσι για λίγα λεπτά. Οραματίσου τον εαυτό σου να περπατά στη φύση προς ένα πολύ ψηλό βουνό. Περπατάς ανάμεσα σε δέντρα, σε λουλούδια, μέσα σε ένα πολύ όμορφο δάσος και κατευθύνεσαι προς το βουνό. Συνέχισε να περπατάς και άρχισε να ανηφορίζεις. Το μονοπάτι σου ανεβαίνει όλο και ψηλότερα, φέρνοντας όλο και πιο κοντά τον εαυτό σου στην κορυφή του βουνού. Χώρισε μέχρι να ανέβεις πάνω από τον ορίζοντα των δέντρων και συνέχισε να περπατάς προς την κορυφή. Όσο ανεβαίνεις, νιώσε τον αέρα να γίνεται πιο καθαρός και πιο αναζωογονητικός. Τώρα περπατάς ανάμεσα στα βράχια. Βρίσκεσαι κοντά στην κορυφή του βουνού. Καθώς συνεχίζεις
Νιώσε ότι πατάς πάνω στο χιόνι και τελικά φτάνεις στην κορυφή. Στην κορυφή του βουνού υπάρχει ένας όμορφος περίτεχνος ναός. Περπάτησε προς το ναό και καθώς βρίσκεσαι μπροστά στο ναό, η πόρτα του ανοίγει από μόνη της, σαν να σε προσκαλούν να μπεις μέσα. Στο ναό βλέπεις ένα όμορφο και πολύ φωτεινό αγγελικό ον. Το αγγελικό ον εκπέμπει αγάπη και φως προς όλες τις κατευθύνσεις. Ο άγγελος σε αγκαλιάζει καθώς τον αγκαλιάζεις και εσύ. Και καθώς βρίσκεστε αγκαλιασμένοι, γίνεστε ένα ον. Ο άγγελος του φωτός γίνεται εσύ και εσύ γίνεσαι το αγγελικό ον του φωτός. Εσύ και ο άγγελος γίνεστε ένα. Αυτός είναι ο μελλοντικός σου εαυτός από τον ουρανό μετά το μεγάλο γεγονός. Καθώς γίνεσαι ένα ον με τον άγγελο, ο άγγελος αυτός θα σου στείλει ένα μήνυμα. Μπορείς να λάβεις αυτό το μήνυμα με το δικό σου τρόπο. Μπορεί να έρθει ως όραμα, ως εικόνα, ως ένα λεκτικό μήνυμα ή ακόμα και γραπτές λέξεις. Ωστόσο το μήνυμα το λαμβάνεις από το μελλοντικό σου εαυτό. Ο μελλοντικός εαυτός σου στέλνει ένα πολύ ισχυρό μήνυμα πέρα από το χρόνο και τον χώρο, σε αυτήν ακριβώς τη στιγμή και σε εσένα τον ίδιο, την ίδια.
Το μήνυμα δημιουργεί μια χρονική γραμμή ανάμεσα σε αυτή τη στιγμή του μεγάλου γεγονότος. Αυτή η χρονική γραμμή είναι μια ατελείωτη θετική γραμμή που θα συντομεύσει το χρόνο ανάμεσα στο τώρα σου και στο μεγάλο γεγονός. Θα είναι ενεργή από τώρα μέχρι εκείνη την ιερή στιγμή, συντομεύοντας το χρόνο ανάμεσα στο τώρα και στο μεγάλο γεγονός. Ενώ το μεγάλο γεγονός πλησιάζει σαν μαγνήτης. Τώρα μπορείς να αγκυρώσεις αυτή την ενέργεια μέσα στο είναι σου, στο φυσικό σου σώμα και στα ενεργειακά σου πεδία. Μείνε μέσα σε αυτό το ενεργειακό πεδίο και άνοιξε αργά τα μάτια σου. Έπειτα μπορείς να ακτινοβολήσεις αυτήν την ενέργεια από το σημείο που βρίσκεσαι τώρα προς το μέρος όπου βρίσκεσαι, προς την πόλη, την χώρα που ζεις, και αυτό με τη σειρά του να απλωθεί σε ολόκληρο τον πλανήτη, όλα με τα μάτια ανοιχτά. Αυτή η ενέργεια δημιουργεί έναν τεράστιο στρόβιλο και φέρνει τον πλανήτη πιο κοντά στο μεγάλο γεγονός. Μαζί δημιουργούμε το κύμα του χρόνου, το οποίο κάνει εκείνο το ιερό γεγονός να πλησιάσει ακόμα πιο σύντομα. Εκείνα να κουνάς αργά τα χέρια και τα πόδια σου και καθώς επιτρέπεις το σώμα σου να κινείται, γίνεσαι πλήρως παρόν στο εδώ και το τώρα. Η ενέργεια αυτής της χρονικής γραμμής είναι πλήρως αγκυρωμένη μέσα σου και θα μείνει μαζί σου για πάντα.